να μ' αρέσει να είμαι με τον κόσμο. Είσαστε οικείο πρόσωπο στον κόσμο, είσαστε πολύ αγαπητό πρόσωπο. Εγώ δεν άκουσα πλάσμα να πει κάτι αρνητικό για τον κύριο Ζένιο. Μου αρέσει να είμαι με τον κόσμο. Σας αγαπά πολύ ο κόσμος. Αλλά ένας λόγος εγώ αισθάνομαι που νιώθει ο κόσμος αυτό το πράγμα είναι και το γεγονός ότι έχετε και το μουσικό κομμάτι, που είναι ένας ακόμα τρόπος να πλησιάσετε το... Πάντα μου άρεσε η μουσική. Πάντα μου άρεσε. Θα μπορούσατε κάλλιστα να ακολουθήσετε καριέρα τραγουδιστή. Αν και ξέρουμε ότι τραγουδήσετε πολλές φορές και σε νυχτερινά κλίματα. Στην Αγγλία κέρδισα ένα διαγωνισμό, το Opportunity Knock, ναι, το οποίο με πήρε μια εταιρεία όταν ήμουν δραματική σχολή. Με πήρε μια εταιρεία και ήταν η μικρή δίσκη τότε, έναν τραγούδι. Ναι. Και ήθελα να υπογράψω με την εταιρεία για να... Δεν μου άρεσε το τραγούδι, ήθελα υποκριτική, ήθελα από μικρός. Το όνειρο του πατέρα μου ήταν να γίνω γιατρός. Και μπήκετε σε διαδικασία να μεταξύ. Πρέπει να πούμε στον κόσμο ότι μπορούσε να σπουδάσει γιατρός ο κύριος Ζένιος, αλλά αποφάσισες τελευταία στιγμή ότι δεν ήθελες. Όχι. Και αν ξαναέρθω πίσω σε αυτή τη ζωή, το τι έκανα τώρα θα το ξανακάνω. Θα το ξανακάνω. Γιατί πέρασα ωραία. Πέρασα ωραία, πιστεύω ότι πρόσφερα στον κόσμο και πιστεύω ότι ακόμα έχω μέσα μου να προσφέρω και θα προσφέρω. Μα δεν θα ήθελε ο κόσμος να αποσυρθείτε ακόμα από το... Ο κόσμος, βλέπω την αγάπη του κόσμου, ειδικά όταν έπαθα αυτή την ανακοπή. Ναι. Και να έχει 3.500 άτομα κάτω από το νοσοκομείο, το είδα αυτό το πράγμα, μετά μου το δείξαν ο ΡΙΚ, όταν είπαν έφυγε ο Ζένιος. Το λάθος τους που κάνανε αυτό ήταν. Μετά δεν είπαν, επανήλθα. Ότι γύρισα πίσω. Και τρελάθηκε ο κόσμος. Με βλέπαν και νόμιζα ότι έβλεπα φάντασμα. Αλλά η αγάπη του κόσμου πραγματικά με συγκίνησε τόσο πολύ και, αλλά και εγώ αγαπώ τον κόσμο. Να αμοιβαίο. Δεν είναι μία από τους ανθρώπους που να... σνομπάρουν ή να μην ασχοληθούν. Το οποίο τα βλέπω εδώ κάποτε και είναι λάθος αυτό το πράγμα. Βλέπετε σε πιο μικρές ηλικίες. Ο κόσμος πληρώνει να σε δει εσένα, να με δει εμένα. Είναι ο κόσμος. Ο κόσμος. Ακούω ωραία λόγια για σένα. Διότι με της νύχτας, όταν τους είπα έτσι, τι, μα σοβαρά, μα θεωρούμε το πρόβλημα. Μα τι καλή κορουατζίνη. Δηλαδή, είναι ο κόσμος. Μα ο κόσμος κρατά ή ρίχνει ή ανεβάζει. Ανεβάζεις και κατεβάζεις. Εσείς όμως που χαράξετε έναν τεράστιο δρόμο, κάνετε μια τεράστια εμπορία και είχατε την ευκαιρία να είσαστε και εκτός Κύπρου, το τονίζω γιατί δεν είχαν πολύ αυτή την ευκαιρία. Όχι. Σκέφτεστε με αυτόν τον τρόπο. Πολλοί όμως θεωρώ ότι πιο μικρές ηλικίες, χωρίς να θέλω να δικήσω τη νεαρή την ηλικία των ηθοποιών, βλέπουμε καμιά φορά έναν υπεροπτικό τρόπο να κοιτάζουν τα πράγματα. Βασιλική μου, δεν αγαπούν το επάγγελμα. Γι' αυτό. Ναι. Δεν αγαπούν το επάγγελμα και δεν σέβονται το κάνουν για να φανούν στην τηλεόραση, για να αυτό είμαι ηθοποιός. Ηθοποιός, ο Πελεκάνος τώρα με την κρίση βγάλει πολλά περισσότερα από βγάλει ηθοποιός. Μάλιστα. Κύριε Ζένιο, θέλω να σε ρωτήσω κάτι άλλο. Μετά να μας κάνετε ένα χατήρι. Θέλω να σας ρωτήσω, όταν πάθετε την ανακοπή, πόσο σας άλλαξε τη ζωή μετά το τώρα? Πολύ. Βλέπεις τα πράγματα διαφορετικά. Πλέον πατάς ιστική. Όσα λεφτά και να κάνεις, όσο και κακός και να είσαι, ό,τι και να κάνεις, τελειώσανε όλα. Και αυτό έγινε. Εγώ τελειώσα τη σκηνή και με είδαν που γονατούσα. Και νόμιζα να τους αστείευα, ενώ όταν είδαν ο Βίχας ότι δεν είχα σφίγμο, άρχισε να μου κάνει τις πρώτες βοήθειες, μέχρι που ήρθε η άμπουλα και μου κάνα ηλεκτροσόκ. Αλλά η ζωή είναι, εξοικειώθηκα με το θάνατο. Θάνατος δεν είναι τίποτα. Είναι, η παράδεισος, η κόλαση εδώ είναι. Εδώ χτίζουν. Ναι. Να είσαι εντάξει, να είσαι, βοήθα ρε. Βοήθα, ξέρεις, όταν κάποτε πεθάνεις, να πω, ήταν καλός άνθρωπος. Ενώ, άμα φύγεις πίσω σου πράγματα
κακίες. Ξέρετε. Και σε ξεχνά και γρήγορα. Έτσι. Ξέρετε, εγώ να το πω ότι ο Γιώργος Ζένιος είναι από τους ανθρώπους που εμπλέκεται στα κοινά με ουσιαστικό τρόπο, βοηθώντας πολύ κόσμο. Γιατί όχι. Και το κάνετε πολύ συχνά αυτό. Και αυτό που συζητούσαμε κάποια στιγμή στο τηλέφωνο και το είπαμε είναι ότι βλέποντας ανθρώπους σαν εσάς που προσφέρετε, πιστέψτε με ότι επηρεάζεται πολλής κόσμος στο να μιμηθεί τέτοιου είδους πράξεις. Κύριε Ζένιο, θέλω μια χάρη. Να μου πεις. Θέλουμε μέσα σας πολλά τραγουδήσετε. Είμαστε και της μουσικής, αρέσκει μας και ο τραγούδι. Έχουμε και δύο αγαπημένους μουσικούς κοντά μας σήμερα το φίλο και το Σάββα. Στο κέντρο που δουλεύω, ναι. Θα ακούετε, διότι δούλεψα με τα παιδιά. Ναι. Είναι πολύ καλή μουσική. Αλλά εκεί είναι άλλη ατμόσφαιρα. Να έρθουμε, κύριε Ζένιο μου, σωσαμέ. Πού είσαστε, κύριε Ζένιο, πού να έρθουμε να σας πούμε. Ναι. Στο Κυπρίον Γεύση. Τηλέφωνο είναι 25 33 55 66. Είναι καταπληκτικό μαγαζί. Κάθε πόσο, πότε σας βρίσκουμε? Παρασκευή Σάββατο πάω εγώ εκεί, είναι ανοιχτό κάθε μέρα. Ωραία. Αλλά πήγα εκεί γιατί μου θύμισε το ακέντρα που είχα εγώ. Έτσι. Δεν υπάρχει πρώτα απ' όλα το τσιγάρο. Είναι οικογένεια, είναι καλό φαγητό και πολύ φτηνό. Άρα σύντομα ερχόμαστε στην Κυπρίου Γεύση. Πάρα πολύ ωραία. Ελάτε, κύριε Ζένιο μου. Κάντε μας τη χάρη, γιατί πραγματικά απολαμβάνουμε κάθε φορά που σας ακούμε να τραγουδάτε. Τι θα μας τραγουδήσετε? Καλώς ορίσατε, παιδιά. Χαρά μας να σας έχουμε κοντά μας. Δουλέψαμε πριν χρόνια μαζί με το Φίτο και το Σάββα και χάρηκα σήμερα που τους... Εξαιρετική μουσική. Οπότε τους φωνάξουμε δίπλα μας. Και τους ευχαριστώ πάρα πολύ και τους δύο, αλήθεια. Έτσι, κύριε Ζένιο, πάμε. Εμένα δεν θα με ξεχάσεις, δεν θα φύγω ποτέ απ' τη ζωή σου. Τις νύχτες ανοίγω, θα κυλάω στο κορμί σου. Θα λες το όνομά μου και θα τρέμει η φωνή σου. Και Κύριος φεύγω, Κύριος ήρθα και Κύριος φεύγω. Εγώ σ' αγάπησα, εγώ σε τίμησα, εγώ σε πρόσεξα και σε σεβάστηκα. Κύριος ήρθα και Κύριος φεύγω. Εμένα δεν θα με ξεχάσεις, δεν θα φύγω ποτέ απ' την καρδιά σου. Θα ζω, θα υπάρχω μέσα στα κύτταρά σου. Θα κλείνεις τα μάτια και θα με έχεις μπροστά σου. Ήρθα και Κύριος φεύγω, Κύριος ήρθα και Κύριος φεύγω. Εγώ σ' αγάπησα, εγώ σε τίμησα, εγώ σε πρόσεξα και σε σεβάστηκα. Κύριος ήρθα και Κύριος φεύγω.
Μπράβο, παιδιά. Εξαιρετική. Πήρατε με πίσω μερικά Εξαιρετικός. χρόνια. Κύριε Ζένιο μου, θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ Εγώ και θα σε εσένα και τους μουσικούς. Να κλείσουμε με τραγούδι, να μου επιτρέπετε ακόμη ένα. Να μας κάνεις το χατήρι, Θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ. Ο κόσμος σε απολαμβάνει και σε αυτό, γι' αυτό έτσι ταλαιπωρούμε σε ελαφρώς. Με ταλαιπωρείτε, τιμή μου είναι και χαρά μου. Λοιπόν, να αποχαιρετήσουμε τον κόσμο με ένα πολύ ωραίο τραγούδι. Ναι, παιδιά, θέλουμε να σας χαιρετήσουμε. Ραντεβού αύριο, λοιπόν, με ωραίο τραγούδι από τον κύριο Ζένιο. Να βάλουμε ένα λέγκο. Παιδιά, σας ευχαριστούμε και εσάς. Φίτο και Σάββα μου, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πέρασε επίκτητο. Άιτος, άιτο μεγάλωνε, του λέγε και τον μάλωνε. Αητόπουλο γεννήθηκες, μα αητό να ζευγαρώσεις, αητούς και συναντώσεις. Εσύ είσαι ένα αητόπουλο, εσύ νευκιάς ρίγοπουλο. Εσύ είσαι ένα αητόπουλο, εσύ νευκιάς ρίγοπουλο. Και εκείνο επαράκουσε, επήγε και ξεστράτησε μια πέρδικα όρεκτη, σε ρούχα πάει και πέφτει. Ένας αητός γκρεμιστήκε και το βουνό εσυστήκε. Εσύ είσαι ένα αητόπουλο, εσύ νευκιάς ρίγοπουλο. Εσύ είσαι ένα αητόπουλο, εσύ νευκιάς ρίγοπουλο. Μπράβο, παιδιά. Από τη διασκέδαση, κράτα το σίγμα. Σε αυτόν τον τόπο, ό,τι αξίζει φαίνεται. Ίσως είναι αυτό το άπλετο φως που έχει η Κύπρος και που τελικά τα δείχνει όλα. Ό,τι και να είναι, φαίνεται με μια ματιά ή με ένα άγγιγμα. Φαίνεται από τον τόπο που το γέννησε, από τους ανθρώπους που το φρόντισαν, το έλεγξαν, το μετέφεραν. Φαίνεται στη γη. Φαίνεται και στο τραπέζι μας. Λένε ότι